Να το πειράξω από κάτω το μπουτόν. Εδώ είναι. Αυτή εδώ είναι. Αυτή εδώ είναι που δεν ξέρω τώρα το πίστης. Εδώ πάει και το κομπλάρι μέσα. Τικ τικ. Ναι. Αυτό είναι το ρεύμα που έχει εδώ. Αλλά πρέπει να είναι ανοιχτός ο διακόπτης από τώρα για να τη δει. Τι είναι ανοιχτός ο διακόπτης? We fixed the JCB valve for now, but needs to be replaced, so I'm going to get the part number and replace it after. Now he's leaving in front, and I'm gonna take the JCB out because we don't wanna leave it here.